στο κλαμπ των προπονητών με περισσότερες από 800 νίκες και μάλιστα χρειάστηκε τα λιγότερα παιχνίδια για να τη ξεκινάει με τον Γκράτσεφ το Μπέλοφ το παιχνίδι. Δεν έχει βέβαια καμία σημασία αυτό. Κέμπ, Μίλερ, Κόλεμαν, Τζόνσον και Ντούμαρς από την άλλη. Η αρχική πεντάδα για τον Ντον Έλσον. Και λέγαμε ότι δεν έχει καμία σημασία γιατί ο Μπέλοφ έχει αποδείξει ότι αν μη τι άλλο έχει την ευκαιρία που έχει και ο Νέλσον που βλέπετε εδώ. Να μπορεί δηλαδή να χρησιμοποιεί όλους τους παίκτες. Σήμερα βέβαια του λείπει ο Φετίσοφ λόγω ανωτέρας βίας, το τραυματισμό στο πόδι του. Αλλά γενικά δίνει χρόνο σε όλα τα παιδιά της ομάδας του. Εδώ οι δύο διαιτητές, ο Βιεσλαβ Ζίχ, ο Πολωνός και ο Ισαάκ Γκλάς. Ο Γκλάς από την Ουρουγουάη, δύο ουδέτεροι δηλαδή, ένας Ευρωπαίος και ένας Νοτιοαμερικανός. Μεγάλη στιγμή σίγουρα και για τον Πολωνό διαιτητή. Θα σφυρίξει στον μεγάλο τελικό του 12ου μου τον μπάσκετ. Όλα είναι έτοιμα για το τζάμπολ του αγώνα. Του 20ου αγώνα ανάμεσα στις δύο ομάδες στην ιστορία τους σε παγκόσμια πρωταθλήματα και Ολυμπιάδες, με τους Αμερικανούς να έχουν το προβάδισμα 12 νίκες έναντι 7 στα προηγούμενα 19 μάτς. Συναντώνται για τρίτη φορά σε τελικό παγκοσμίου πρωταθλήματος, ενώ οι Σοβιετικοί έχουν σήμερα συμπληρώνουν ένα μεγάλο ρεκόρ και το ενισχύουν ακόμη περισσότερο. Εμφανίζονται για πέμπτη συνεχόμενη διοργάνωση σε τελικό. Το 78 με τους Ιουγκοσλάβους, το 82 με τους Αμερικανούς, το 86 πάλι με τους Αμερικανούς, το 90 με τους Ιουγκοσλάβους, στο Ρέκβιεμ των δύο μεγάλων ευρωπαϊκών σχολών και το 94 σήμερα πάλι με τους Αμερικανούς, δηλαδή 16 χρόνια στο προσκήνιο με τρεις διαφορετικές γενιές παικτών. Αρχίζει ο τελικός με τον Ντούμαρς, Κόλεμαν, Ντούμαρς που έχει πάνω τον Κισούριν, Μίλερ με αντίπαλο τον Γκράτσεφ και το καλάθι τριών πόντων από τον Κόλεμαν που δεν έχει κανένα πρόβλημα βέβαια, είτε να παίξει με πλάτη στο καλάθι είτε να παίξει στο low post είτε να βγει και να σουτάρει για τρεις. Ξάλλου αυτό ήταν ένα καλάθι από μέση απόσταση για τον Κόλεμαν, ένα μέτρο μέσα από το τρίποντο του NBA. Ο Κόλεμαν ένα πληθωρικό ταλέντο με τα 2 και 8 του. Μπαζάρεβιτς που τον έχει αναλάβει ένας από τους καλύτερους αμυντικούς της Dream Team. Ο Ντούμαρς, Κέβιν Τζόνσον. Οι διαιτητές θα μετρήσουν τους 2 πόντους. Δείτε εδώ και πάλι. Και δίνουν το φάουλ στον Κόλεμαν που αποκτά δικαίωμα και για μία ελεύθερη βολή. Ο Πράις πανηγυρίζει και ενισχύει τους συμπαίκτες από τον πάγκο. Το σκορ έχει γίνει 5-0 και ο Κόλεμαν, σημειώνοντας και την ελεύθερη βολή, αυτό το έμεσο τρίποντο, έχει πετύχει μέχρι τώρα και τους 6 πόντους της ομάδας του. Το σκορ 6-0 πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό. Και ο Μπαζάρεβιτς απέναντι στον Ντούμαρς. Ο Γκράτσεφ που θέλει να ξεφύγει για το μαρκάρισμα του Μίλερ. Βρήκε χώρο για το σουτ που ήταν 3 πόντων, το rebound από το Γκέπ και γρήγορα ο Ντούμαρς. Ο Ντούμαρς στέκεται και σουτάρει για 3. Νέο τρίποντο για τους Αμερικανούς σε 9-0. Ένα πολύ καλό ξεκίνημα από την Dream Team 2 που σίγουρα περίμενε αυτή τη στιγμή για να αποδείξει απέναντι στον αντίπαλο φιναλίστα ομάδα τη διαφορά που έχει το μπάσκετ του NBA από το ευρωπαϊκό. Το ευρωπαϊκό μπάσκετ πάντως, εδώ το πρώτο καλάθι των Ρώσων με τον Μιχαήλοφ που πέτυχε τη μεγάλη διάκριση να έχει 3 ομάδες πίσω από αυτή την αχτύπητη ομολογουμένως δύναμη, την Dream Team 2, μέσα στην τετράδα του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Το lay-up του Κέβιν Τζόνσον και το σκορ 11-2. Ο Μπαζάρεβιτς, ο Γκράτσεφ που περνάει το σουτ με ταμπλό, έρχεται και κάνει το φόλου ο Κιζούριν. Αδράνησαν εδώ οι Αμερικανοί. Εδώ ο Κιζούριν που έχει κάνει ένα πάρα πολύ καλό τουρνουά, από τις μεγάλες αποκαλύψεις των Ρώσων σε αυτό το τουρνουά, όπως εξάλλου και ο νεαρός ο Ντομάνι που ήρθε εδώ και έπαιξε για πρώτη φορά. Ο Κόλεμαν χρησιμοποιεί την φοβερή δύναμή του, πλησιάζει και πετυχαίνει το καλάθι με ταμπλό. 13-4 με τον Ντέρικ Κόλεμαν να σημειώνει ακόμα 2 πόντους. Άστοχο το τρίποντο του Κιζούριν, ο Κόλεμαν που έχει 8 μέχρι τώρα. Κιζούριν πήγε για το κάρφωμα, ο Τζόνσον ήταν αυτός που τον έκοψε. Αλλά τελικά πέτυχε το καλάθι ο Μιχαήλοφ και όχι ο Καράσεφ που μας δείξαν συνέχεια Κανάδη. Φάουλ τώρα του Μιχαήλοφ στο Κέμπ. Ο Μίλερ μπαίνει και τους χωρίζει γιατί ο Κέμπ είναι λίγο στον κόσμο του.
Δεν ήταν και έτοιμος από ό,τι φάνηκε να δεχτεί τη συγγνώμη του Μιχαήλοφ για αυτό το φάουλ που του έκανε τη στιγμή που πήγαινε για το κάρφωμα. Δείτε εδώ, καθαρό το φάουλ του Μιχαήλοφ. Και έπεσε μάλιστα, όπως βλέπετε, πάνω στην κάμερα ο Κεμπ. Και έχουμε το πρώτο time. Οι κάμερες πάντα στραμμένες στον Αντρέι Φετίσοφ, τον μεγάλο άτυχο της βραδιάς. Ο Λάρι Τζόνσον λοιπόν που δεν έχει κάνει κανένα καλό παιχνίδι μέχρι τώρα. Όλοι οι άλλοι παίχτες Dream Team όλο και από κάποιο καλό μάτς κάναν και πρόσφεραν θέαμα εδώ στον κόσμο. Ο Κεμπ με την πρώτη του βολή κάνει το σκορ 14-6. Βλέπετε εδώ το Κεμπ μιλάει με τον εαυτό του μάλλον και κοιτώντας την μπάλα. Και με τη δεύτερη βολή το σκορ γίνεται 15-6 από τον Σον Κεμπ, έναν από τους θεαματικότερους παίχτες του NBA, που φέτος είχε 18,5 πόντους μέσο όρο και 10,8 rebound, ενώ είναι και ικανότατος κόφτης. Είχε περίπου 2 κοψίματα σε κάθε παιχνίδι. Για ακόμα μία φορά ευνηδίασαν με τον Γκράτσεφ οι Ρώσοι, αλλά το καλάθι δεν μπήκε. Οι Ρώσοι που πηδούν όλοι στα επιθετικά rebound, το δείξαν αυτό και στα προηγούμενα παιχνίδια του 12ου μου το μπάσκετ, και που βέβαια δεν φοβούνται τους Αμερικανούς. Ο Μπέλοφ είπε γιατί εξάλλου. 5-5 παίζουν μες στο παρκέ. Γρήγορη επίθεση με τον Μπαζάρεβιτς που θέλει να τελειώσει και είδατε το εκπληκτικό lay-up με φάλτσο. Άφησε την μπάλα στο καλάθι και το σκορ έγινε 15-8. Ο Κόλεμαν την backdoor πάσα για τον Κεμπ. Ο Μπαζάρεβιτς πήγε να του κλέψει. Ο Κεμπ τελικά γύρισε και πέτυσε το καλάθι με το αριστερό του χέρι. 17-8 μετά από 3,5 λεπτά αγώνα. Μπαζάρεβιτς και ο Καράσεφ. Μιχαήλοφ κλεισμένος από τον Κεμπ. Ο Γκράτσεφ και ο Καράσεφ τώρα που θέλει να πλησιάσει. Πετυχαίνει το καλάθι ο Κιζούριν, μειώνοντας σε 17-10. Και μάλιστα κάτω από τα θηρία που φρουρούν το καλάθι της Dream Team. Ο Μίλλερ για 3. 20-10, double score από το τρίποντο του Ρέτζι Μίλλερ. Το πρώτο του στο παιχνίδι, το τρίτο για τους Αμερικανούς που έχουν 3 στα 3 μέχρι τώρα. Το φάουλ ήταν του Κέβιν Τζόνσον. Στέλνει την μπάλα πλάγια για τους Ρώσους. Εδώ ξαναδείτε την περίτεχνη ενέργεια του Μπαζάρεβιτς που απέφυγε το μαρκάρισμα του Μίλλερ. Μια προηγούμενη φάση του μεγάλου τελικού. Τρέχει ο Μπαζάρεβιτς να προλάβει, δεν θα τα καταφέρει. Το λάθος έγινε τελικά από την πάσα του Γκράτσεφ. Ευνηδίασε ο Μπέλοφ χρησιμοποιώντας τον σήμερα στην πεντάδα. Και τώρα ο Κέβιν Τζόνσον, ο playmaker των Phoenix Suns. Κόλεμαν. Το κάρφωμα από τον Κεμπ. Τελικά άφησε την μπάλα, πηδώντας βέβαια αρκετά ψηλότερα από το στεφάνι. 22-10. Λίγο πριν συμπληρωθεί το πρώτο πεντάλεπτο του μεγάλου τελικού. Κιζούριν. Στη γωνία για τον Γκράτσεφ. Ο Γκράτσεφ πιέζεται από τον Μίλλερ, ξέφυγε έξοχα με προσποίηση. Το rebound από τον Κόλεμαν. Κραυγές και χτύπημα της μπάλας στο ταμπλό. Ο Ντούμαρ στέκεται και ευστοχεί σε νέο τρίποντο. 4 στα 4 από τους Αμερικανούς που προσφέρουν αρεσιτάλα από την γραμμή των 6 και 25. Ο Ντούμαρς που ίσως θα μπορούσε να χαρακτηριστεί και ο πολυτιμότερος παίκτης αυτού του τουρνουά. Πολυτιμότερος παίκτης της Dream Team. Η απάντηση με καλάθι 2 πόντων από τον Μιχαήλοφ και το σκόρ 25-12. Ντούμαρ συνεχής προσποίησης στο σουτ και το καλάθι. Δεν χρειάστηκε βοήθεια από τον Κεμπ που πήδησε για να σκεπάσει το καλάθι των Ρώσων για κάθε ενδεχόμενο. 27-12. Στους 15 πόντους η διαφορά. Μετά από 5 λεπτά και 38 δευτερόλεπτα παιχνιδιού. Το φάουλ του Ντούμαρ στον Μπαζάρεβιτς. Ο Ντούμαρς που έχει αντιμετωπίσει κατά καιρούς, ενώ εδώ ξαναβλέπετε το rebound που πήρε ο Κόλεμαν βγάζοντας τις κραυγές λίγο πιο πριν, και το Ντούμαρς που με τεράστια εμπιστοσύνη στα χέρια του στέκεται και στοχεία από τα 6 και 25. Ντούμαρς λοιπόν που έχει καταφέρει να εξωτερώσει στο παρελθόν πολλούς μεγάλους παίκτες, θεωρείται ιδανικός αμυντικός, ενώ είναι και έξοχος επιθετικός παίκτης. Δεν ξεχνάμε ότι είχε φρενάρει στους τελικούς του Detroit με το Σικάγο και τον μεγάλο Μάικλ Τζόρνταν. Μπαζάρεβιτς
Έξοχη προσπάθεια, κακό το τελείωμα στο lay-up. Κόλεμαν στον ευνηδιασμό για την Dream Team. Κάρφωμα εκπληκτικό. Ο Μίλλερ πηγαίνει να σηκώσει το συμπαίκτη του και να το συγχαρεί για την έξοχη φάση που προσέφερε στον κόσμο. Εδώ ο Τέρι Κόλεμαν που μπήκε με μεγάλα κέφια σήμερα. Δείτε και πάλι τον Μπαζάρεβιτς ανάμεσα σε τρεις Αμερικανούς. Ο Κεπ αμέσως στην πάσα για τον ευνηδιασμό στο Κόλεμαν. Το φάουλ που του έκανε ο μικρός ο Ντομάνι και το κάρφωμα του θηριώδη Τέρι Κόλεμαν. Μας δείχνουν και μας αναδείχνουν οι Καναδοί στην τελευταία φάση. Την πιο εντυπωσιακή μέχρι τώρα έτσι εδώ στο παιχνίδι, με τον Κόλεμαν να έχει 3 στα 3 δίποντα, 1 στο 1 τρίποντο, 1 στη 1 βολή και τώρα 2 στις 2 και να έχει φτάσει δηλαδή τους 11 πόντους. Μιχαήλοφ για τον Καράσεφ που δίνει στον Ντομάνι. Κιζούριν με αντίπαλο τον Κόλεμαν. Ο Κιζούριν ξεπερνάει τον Κόλεμαν, το κόβει εκπληκτικά ο Κεπ, το φόλο του Μιχαήλοφ. Νέα προσπάθεια του Κιζούριν που κόβεται εκ νέου από τον Κόλεμαν και δείτε πως πανηγυρίζουν εδώ ο Κόλεμαν με τον Κεπ. Διαφορά δύναμης βέβαια μέσα στη ρακέτα είναι τεράστια ανάμεσα στις υπόλοιπες ομάδες και τη Dream Team. Τζόνσον που τρέχει για να κλέψει, αλλά η μπάλα είναι και πάλι πλάγια για τους Ρώσους. 30-12 το σκορ, 13 και 34 πριν το τέλος του πρώτου μέρους. Και στην πλάγια επαναφορά ο Καράσεφ. Κιζούριν. Βγήκε εκεί με αντίπαλο τον Κέβιν Τζόνσον. Έχει πάει και ο Κόλεμαν όμως να βοηθήσει. Τελικά ο Κιζούριν κατάφερε να ξεφύγει και πήρε το φάουλ από τον Τζόνσον. Κιζούριν που έχει ύψος 2 και 6 εκατοστά. Κέβιν Τζόνσον 1,85. Κέβιν Τζόνσον 3 φορές All-Star, το 90, το 91 και το 94. Πρώτος της assist στην ιστορία των Phoenix Suns. Έχει δώσει πάνω από 4.500 τελικές πάσες στους παίκτες του. Ενώ το 86 είχε γίνει draft και από την ομάδα baseball του Oakland. Τελικά βέβαια προτίμησε το μπάσκετ και από ό,τι δείχνουν τα αποτελέσματα της καριέρας του πολύ καλά έκανε. Εδώ ο Κέβιν Τζόνσον 30-15. Κέβιν Τζόνσον στη γωνία για τον Μίλλερ. Ακάλυπτος αυτός, δεν συγχωρεί βέβαια. Συνεχίζουν το επιθετικό του σερί στα τρίποντα οι Αμερικανοί. Έχουν 5 στα 6. Με 2 στα 2 του Μίλλερ. Φάουλ που κάνει ο Μίλλερ στον Ντομάνι. Δικαίωμα στο νεαρό για 2 ελεύθερες βολές, καθώς όπως θα δείτε εδώ είναι στο ξεκίνημα της προσπάθειας για σουτ. Είδατε και τον Μίλλερ να παρακαλεί, please είπε στο διαιτητή, αλλά το φάουλ ήταν καθαρό. Ο Ντομάνι χάνει την πρώτη βολή. Το 33-15 παραμένει. Ο Νέλσον βλέπει τους παίκτες του για ακόμα μια φορά, όπως αναμενόταν, να μην έχουν κανένα πρόβλημα μέσα στο παρκέ. Και είναι βέβαια αυτή η συζήτηση που έχει γίνει επανειλημμένα, Βασίλη, για το αν τελικά ωφελεί ή βλάπτει την εξέλιξη του παγκοσμίου μπάσκετ τη χρησιμοποίηση μιας ομάδας επιλέκτων επαγγελματιών του NBA απέναντι σε σίγουρα κατώτερης δυναμικότητας αντιπάλους, και αν ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα με δεδομένη την πρώτη θέση από την αρχή μπορεί να τραβήξει το ενδιαφέρον του κόσμου όσο όταν υπάρχει ο μεγάλος ανταγωνισμός. Εδώ ο Κέμπ κάρφωσε για ακόμα μια φορά, κάνοντας το σκορ 38-16. Μιχαήλοφ. Κέβιν Τζόνσον έβαλε το χέρι του και έκλεσε από τον Καράσεφ, αλλά η μπάλα είναι και πάλι στα χέρια των Ρώσων. Ο Ντομάνι στον Καράσεφ. Τον κόβει ο Κέμπ. Μιχαήλοφ που βγάζει την μπάλα. Καράσεφ. Τρέχει ο Ντούμαρς για να κλέψει. Ο Καράσεφ που αναγκάζεται να σταματήσει. Κιζούριν για τον Μπάπκοφ. Μπάπκοφ που ξεκινάει το μπάστιμο. Έπεσε στο έδαφος από την προβολή του Κέμπ. Ο οποίος Κέμπ είναι τόσο κύριος που ούτε καταδέχτηκε να κοιτάξει τον Ρώσο και να του δώσει το χέρι να σηκωθεί. Ένα από τα κακά παιδιά της Dream Team 2 μαζί με τον Αλόνζο Μόρνι. Το σκορ 38-16, 11 και 56 από το τέλος του ημιχρόνου και έχουμε νέο
με παίκτες αστέρια στις ομάδες τους, παίκτες πρώτης κλάσης του NBA, σίγουρα είναι ακτύπητοι από τις υπόλοιπες ομάδες. Μπάπκοφ επαναφέρει στα χέρια του Ντομάνι. Ο Μπάπκοφ, ο Ντομάνι, ο Καράσεφ, ο Μιχαήλοφ και ο Κιζούριν είναι η πεντάδα των Ρώσων τώρα. Άστοχο το σούτ από τον Ντομάνι, το rebound του Κεβ και η μπάλα στο Κέβιν Τζόνσον. Πέρασμα στο Κόλεμαν, εκπληκτικό κάρφωμα από την πολύ ωραία ενέργεια του Κέβιν Τζόνσον και την assist. Κόλεμαν που ήρθε στα τρέιλερ, κάρφωσε με μεγάλη δύναμη. Κόλεμαν που έχει 13 πόντους στο παιχνίδι με πολύ καλή στατιστική. 5 στα 5 σουτ, 2 στις 2 βολές, 2 rebound, 2 assist, 100% εύστοχος δηλαδή και με πληθωρική παρουσία ο Ντέρι Κόλεμαν που βλέπετε εδώ. Να και πάλι το τελευταίο κάρφωμα που έκανε. Μπάλα πλάγια με τον Μπάπκοφ για τους Ρώσους στα χέρια του Μπαζάρεβιτς. 11 και 22 για το τέλος του ημιχρόνου. 40-16 το σκορ. Μιχαήλοφ. Ξέφυγε από το Γκέμπ, ήρθε έδωσε βοήθεια και ο Κόλεμαν που παίρνει το rebound. Δυνατή η πάσα του για τον Ντούμανς που δεν θα προλάβει. Εκτός γηπέδου και πάλι για τους Ρώσους. Ο Σακίλ Ονίλ στον πάγκο παρακολουθεί τις προσπάθειες συμπαικτών του, όπως και ο Ντομινίκ με τον Σμιθ. Μπαζάρεβιτς για τον Μπάπκοφ. Αυτός απέναντί του τον Ντουμάρς, ενώ ετοιμάζει τον Μπράις ο Νέλσον. Μπαζάρεβιτς θέλει να περάσει την backdoor για τον Μπάπκοφ, κατάλαβε ο Ντουμάρς, έκοψε γρήγορα. Ο Κέμπ αφήνει για τον Κόλεμαν. Ντουμάρς έξω στον Κόλεμαν, ο Κέβιν Τζόνσον. Ο Κέμπ που προσπαθεί να πάρει την εσωτερική, το κλείνει ο Κιζούριν, αλλά ο Κέμπ με διπλή προσποίηση ξεφεύγει και πετυχαίνει ένα ακόμα καλάθι. 42-16. Διαφορά που ανεβαίνει στα ύψη, στους 26 πόντους τόσο νωρίς, πριν συμπληρωθεί το πρώτο δεκάλεπτο. Εκπληκτική ενέργεια του Κόλεμαν που ο Ζιχ τον χρέωσε με φάουλ. Ο Κόλεμαν χαμογέλα ειρωνικά. Δείτε εδώ το πάτημα του Μιχαήλοφ και το κόψιμο του Αμερικανού. Ο Ζιχ προφανώς θεώρησε φάουλ την επαφή με το σώμα ανάμεσα στους δύο παίκτες. Ο Μιχαήλ Μιχαήλοφ είναι στην γραμμή για τις ελεύθερες βολές. Από όπου χάνει την πρώτη, Μιχαήλοφ που έχει 3 στα 4 σουτ μέχρι στιγμής και 6 πόντους, τους κάνει τώρα 7. 42-17 από τον Μιχαήλοφ της Σβετιάνα Πετρούπολης. Κόλεμαν, ο Πράις που μπήκε στο γήπεδο. 4 φορές All Star ο Πράις, ένας από τους καλύτερους playmakers στο NBA, το Cleveland Cavaliers. Νέα έξοχη προσπάθεια του Κόλεμαν που μάχεται, πηδάει εκεί με το Γκέμπ, αλλά μάχονται και οι Ρώσοι που κερδίζουν το rebound και από τον Κιζούρι ο Μπάπκοφ. Ο Μπάπκοφ, ο Ντομάνι, ο Μπάπκοφ που χάνει τελικά το lay-up αλλά έχει κερδίσει το foul. Οι Ρώσοι που έχουν ακόμα δυνάμεις μετά από τα δύο εξαιρετικά τελευταία παιχνίδια που κάναν, πρώτα απέναντι στην Dream Team, στο τελευταίο αγώνα του ομίλου του στην οκτάδα και συνέχεια τον μεγάλο χθεσινό ημιτελικό που νίκησαν την Κροατία. Και τώρα ο Νέλσον ετοιμάζει το Σακίλ Ονίλ, γι' αυτό ακούτε και τα χειροκροτήματα και τις φωνές από την εξέδρα. Ο Σακίλ Ονίλ που θα αντικαταστήσει τον Ντέρι Κόλεμαν. Τον βλέπετε εδώ τον Κόλεμαν να φεύγει για τον πάγκο με τα κατορθώματα που σας είπαμε και πιο πριν. Τη μεγάλη του ευστοχία. Δεν έχασε προσπάθεια ο Κόλεμαν στα πρώτα λεπτά του αγώνα. Αρπάζει ο Κέμπ μέσα από το καλάθι στο rebound και σωστά βέβαια μετά την βολή του Μπάπκοφ αφού η μπάλα είχε αναπηδήσει. Σακίλ στην πρώτη του επαφή με την μπάλα, ενώ έχει περάσει από τη Ρωσία ο Νόσοφ και ανέλαβε αμέσως το μαρκάρισμά του. Πράις για 3. Ένα ακόμα τρίποντο από την τρίτη team. 7 στα 8. Ένα ποσοστό 87,5%. Σε ένα πραγματικό ρεσιτάλ στα σούτ έξω από τα 6-25. Ντομάνι. Απέναντι το Μίλλερ που του μιλάει κιόλας. Το συνηθίζουν εξάλλου Αμερικάνοι. Μπάπκοφ, ο Νόσοφ. Κιζούριν την προσποίηση, έμεινε η μπάλα στα χέρια των Ρώσων που δεν πρόλαβαν να εκδηλώσουν την επίθεσή τους. 45-18. Ο Μπέλοφ
Ούτε γκρινιάζει σήμερα στους διαιτητές, ούτε πετάγεται, ούτε φωνάζει. Κάθεται ήρεμα στον πάγκο και παρακολουθεί την εξέλιξη. Εξάλλου ό,τι ήταν να κάνει η Ρωσία το έκανε με τη συμμετοχή της σε αυτό το τελικό. Σακίλ που κόβεται από τον Νόσοφ και ο Νόσοφ πανηγυρίζει για το κόψιμό του πάνω στον Αμερικανό γίγαντα. Μπαζάρεβιτς στον Νόσοφ. Μια φάση που μάλλον θα μας την ξαναδώσουν οι Ισπανοί. Μπαζάρεβιτς, ο Νόσοφ που πάει για κάρφωμα. Η απάντηση, η εκδίκηση αν θέλετε από τον Γκέμπ. Πράις στο Σακίλ που περνάει και καρφώνει. Εδώ στον Γκέμπ. Και ο Κόλεμαν στον πάγκο που πανηγυρίζει σαν μικρό παιδί. Γρήγορη απάντηση με το καλάθι από τον Ντομάνι και το σκορ 47-20. Για νέο κάρφωμα ο Σακίλ και ναι, καθόλου δύσκολο εκεί που πήρε την μπάλα, εκεί που του την πέρασε ο Πράις. 49-20. Ο Σακίλ αγρίευσε μετά το λάθος του Νόσοφ να τον κόψει. Ο Νόσοφ πάντως θα τη θυμάται για πολύ καιρό αυτή τη στιγμή. Πάλι ο Ντούμαρς προσπάθησε να περάσει το Σακίλ, αλλά η πάσα ήταν λίγο πιο ψηλή, λίγο πιο δυνατή από ό,τι θα ήθελε. Εδώ το κόψιμο του Γκέμπ στον Νόσοφ, αν και βέβαια μεγαλύτερο ενδιαφέρον θα είχε να δούμε το κόψιμο του Νόσοφ στο Σακίλ, που εδώ τελειώνει με κάρφωμα την τελευταία επίθεση της ομάδας του. Το Σον Γκέμπ. Στο γήπεδο με το νούμερο 8 Πασούτιν. Αντικατέστησε τον Μπαζάρεβιτς. Ντομάνι τώρα με τον Μίλερ. Μιχαήλοφ βγαίνει για να του δώσει το σκρίνο. Ντομάνι πιεζόμενος από τον Μίλερ. Παίρνει όμως το επιθετικό rebound. Ο νεαρός μας έλεγε χθες ότι είναι μεγάλη εμπειρία για αυτόν να αντιμετωπίσει παίκτες της Dream Team, αφού το όνειρό του είναι τελειώνοντας το κολέγιο να γίνει επαγγελματίας. Το σούτ και το καλάθι από τον Μιχαήλοφ. Το σκορ 49-22. 7,5 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου. Οι Ρώσοι που στα μέτρα του δυνατού παλεύουν το παιχνίδι. Πράις για τον Ονίλ. Τον εμποδίζει ο Νόσοφ, αστοχή ο Ονίλ που παίρνει το rebound, κερδίζει και φάουλ. Ο πάγκος της Ρωσίας με τον Μπαζάρεβιτς να δροσίζεται. Οι βολές του Σακίλ Ονίλ όμως σε λίγο μετά το time out. Ο Σακίλ Ονίλ που πώς να μην έχει βέβαια υψηλό ποσοστό εντός παιδιάς όταν οι περισσότερες ενέργειες του τελειώνουν με κάρφωμα. Και τώρα με τη βολή κάνει το σκορ 50-22. Να και οι επιδόσεις στις βολές των δύο ομάδων μέχρι τώρα. Σακίλ θα κάσει τη δεύτερη, το επιθετικό rebound από το Γκέμπ, το κόβει ο Νόσοφ. Για να δούμε τι έχει σφυρίξει ο Ζιχ. Βήματα έδωσε ο Ζιχ. Την μπάλα πλάγια για τη Ρωσία. Να λοιπόν που ο Νόσοφ κόβει μετά το Σακίλ Ονίλ και το Γκέμπ. Ο σέντερ της Ολύμπια αρκετά μαχητικός και πολύ δυνατός κατά το καλάθι. Ντομάνι που χάνει το σούτ, ο Γκέμπ το rebound. Έχει φύγει ο Μίλερ, ο Γκέμπ προσπαθεί να περάσει την μπάλα. Θα του τη δώσει τώρα, του δίνει και το screen πάνω στον Ντομάνι, το ελεύθερο τρίποδο για τον Μίλερ αλλά άστοχο. Rebound μακρινό από τον Πασούτιν. Ντομάνι. Μιχαήλοφ δουλεύει πολύ καλά δίνοντας συνέχεια screen στους περιφερειακούς παίκτες της Ρωσίας. Μπάπκοφ. Πέρασμα στον Νόσοφ που κόβεται με φάουλ από τον Σακίλ Ονίλ. Ενώ στην πεντάδα της ομάδας όνειρο μετά το time out έχει περάσει και ο Νταν Μάιρλι. Ο Νταν Μάιρλι 29 ετών, ύψος 1,98, τον Phoenix Suns που έχει κερδίσει το χάλκινο μετάλλιο στην Ολυμπιάδα της Σεούλ το 88, όπου ήταν μάλιστα και πρώτο σκόρερ της Εθνικής Ομάδας Αμερικής με 14 πόντους. Έγινε draft το 88, ήταν All-Star παίκτης το 92 και το 93. Πέρυσι είχε μέσο όρο 16,5 πόντους και 4,5 rebound. Ο Νόσοφ με τις βολές κάνει το σκορ 50-23. 6 και 33 ακόμα για το τέλος του πρώτου μέρους με τον Μάιρλι Αμερικανή, τον κεραυνό της Αριζόνα. Σακίλ κλεισμένος, το φάουλ από τον Νόσοφ.
Πέφτουν 2-2 οι Ρώσοι πάνω στο θηρίο, αλλά από ό,τι είδατε δεν καταλαβαίνει τίποτα. Να και τα φορητά τηλέφωνα. Η χρήση τους μέσα στο γήπεδο. Ο κύριος τους μιλάει με το σπίτι του. Νέο εκπληκτικό κάρφωμα από τον Κεμπ μετά την ασίστ του Σαχίλ. 52-23. Στους 29 πόντους. Από το πρώτο μέρος κιόλας η διαφορά. Ενώ οι Αμερικανοί 6 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου έχουν ήδη 52 πόντους ενεργητικό. Αλλάζουν οι ρόλοι τώρα με τον Κεμπ να δίνει στο Σαχίλ, αλλά έχουμε νέο κόψιμο πάνω στον Αμερικανό γίγαντα, τον Μιχαήλοφ. Σεμνός αυτός, δεν πανηγύρισε όπως ο Νόσοφ πιο πριν. Δείτε και πάλι την προηγούμενη φάση με το κάρφωμα του Κεμπ από την τελική πάσα του Σαχίλ. Ο Νόσοφ περνάει την μπάλα για τον Ντομάνι, αλλοιώνει την προσπάθειά του ο Μάιρλι και φεύγει γρήγορα ο Κεμπ. Ντόμινικ Βίλκινς, το φάουλ που γίνεται αυτή τη φορά από τον Μιχαήλοφ πάνω στον Ντομινικ που αποκτά δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Εδώ ο Μιχαήλοφ. Ξαναβλέπουμε την προσπάθεια του Ντομινικ και το φάουλ που του κάνει ο Μιχαήλοφ. Αναλαμβάνουμε ότι οι Αμερικανοί είναι αυτοί που βοηθάνε για την κάλυψη του αγώνα τους Καναδούς. Την τηλεοπτική κάλυψη. Το αποτέλεσμα να μην έχουμε δει σε replay ούτε την τάπα του Νόσοφ πάνω στον Σαχίλ, ούτε και αυτή που έκανε πάνω στο Κεμπ. Το σκορ 54-23. Στους 31 πόντους η διαφορά από τις βολές του Ντόμινικ. Πασούτιν λάθος, κλέβει ο Πράις. Εκπληκτική βέβαια άμυνα των Αμερικανών που δεν επιτρέπει στους Ρώσους να αναπτυχθούν επιθετικά. Μάιρλι στην άλλη γωνία για τον Πράις. Προσπίσει τον Πασούτιν και το σούτ για 3. Ένα ακόμα τρίποντο για την Dream Team. 8 στα 11 ήταν το δεύτερο σε 2 προσπάθειες για τον Μαρκ Πράις. Έναν από τους καλύτερους σουτέρ 3 πόντων του NBA. Το Μάνι. Άστοχος, το rebound από το Σαχίλ και η μπάλα στον Πράις. Πασούτιν που ίσως του έκανε και φάουλ εκεί. Πράις κρατάει τον έλεγχο της μπάλας. Δίνει στο Σαχίλ που έρχεται στα τρέιλερ και καρφώνει εκπληκτικά. 59-23 από τον Σαχίλ Ονίλ. Που μέχρι τώρα έχει 7 πόντους. Νέο κόψιμο. Η μπάλα εκτός γηπέδου και πάλι για τους Ρώσους. Από την προσπάθεια του Σαχίλ βλέπετε εδώ που κόβει το φως τον Μπάπκοφ, βοηθώντας την άμυνα του Μάιρλι ερχόμενος από πίσω. Από 3 διαφορετικές γωνίες είδαμε το κόψιμο του Σαχίλ. Καλάθι 3 πόντων από τον Ντομάνι. 59-26 με το τρίποντο του Ντομάνι που ήταν το πρώτο μετά από 4 άστοχα που έχουν δοκιμάσει οι Ρώσοι μέχρι τώρα. Ο Λάρι Τζόνσον που γυρίζει, πετυχαίνει το καλάθι. 61-26 και να δούμε πού θα σταματήσουν οι Αμερικανοί. Ο Νόσοφ ήρθε στα τρέιλερ και κατάφερε να πάρει το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Δείτε εδώ και πάλι την προσπάθεια του Πασούτιν που γυρίζει πίσω στον Νόσοφ. Αυτός πατάει με δύναμη, του κάνει το φάουλ εκεί ο Λάρι Τζόνσον. Διαφορά μειώνεται στους 34 πόντους. Περισσότερα από 4 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου και το σκορ 61-28. Μάιρλι με αντίπαλο τον Μπάπκοφ. Ο Λάρι Τζόνσον. Ντόμινικ Βίλκινς. Το κλείνει με πολύ καλή άμυνα ο Ντομάνι. Ο νεαρός που το Σεπτέμβριο θα κλείσει τα 20 του χρόνια. Το φάουλ από τον Πασούτιν. Στον Λάρι Τζόνσον η μπάλα είναι και πάλι για την Αμερική. Του ημιχρόνου.
πράγματα σήμερα είναι σίγουρα πολύ πιο δύσκολα για τους Ρώσους από ότι στον προχθεσινό τους αγώνα απέναντι στους Αμερικανούς. Σίγουρα είναι και η κούραση από την υπερπροσπάθεια χθες απέναντι στην Κροατία. Εδώ έχετε ευκαιρία να δείτε ένα πανοραμικό πλάνο των υπόλοιπων χώρων του Skydome, που βλέπετε πού ακριβώς βρίσκονται, πίσω από τις πτυσσόμενες εξέδρες που έχουν τοποθετηθεί για τους αγώνες του μπάσκετ. Όταν γίνονται αγώνες baseball, όλος αυτός ο χώρος που είδατε χρησιμοποιείται. Τώρα έχει διαμορφωθεί σε ένα κέντρο τύπου. Το σκορ 63-28 με το καλάθι από τον Ντομινίκ. Ακόμα 3,5 λεπτά και οι Αμερικανοί έχουν πετύχει 63 πόντους ήδη. Κιζούριν που θέλει να τα αποδώσει με τρίποντο. Το rebound από το Σαχίλ. Η μπάλα στα χέρια του Πράις. Έξω για τον Σαχίλ που δεν κατάλαβα, αλλά ήρθε ο Μάιερλι και μάζεψε την μπάλα. Μπάπκοφ που τον πιέζει. Μάιερλι γυρίζει για το Σαχίλ. Έχει πλάτη τον Όσοφ. Σαχίλ που κάνει δύο προσποιήσεις για να πάει όσο πιο κοντά στο καλάθι και να καρφώσει, και του έγινε το φάουλ από τον Κιζούριν. Εδώ ο θηριώδης Σαχίλ Ονίλ, που θα βρεθεί και στην Αθήνα στις αρχές Σεπτεμβρίου. Σκοράρει από τη γραμμή, κάνει 8 τους προσωπικούς του πόντους, ενώ έχει κερδίσει ήδη και 5 rebound. Κάνει τη δεύτερη βολή, επιθετικό rebound από τον Μάιερλι. Είδατε τι έγινε, η μπάλα τελικά βγήκε από το καλάθι, αλλά και πάλι στα χέρια των Αμερικανών με τον Ντομινίκ, που αφήνει την μπάλα για τον Μάιερλι. Μάιερλι πιεζόμενος από τον Μπάπκοφ. Το rebound από τον Κιζούριν, η πάσα του στον Ντομάνι. Πολύ σπάνιο βέβαια να περάσει ευνηδιασμός κατά των Αμερικανών. Το έχουν εκπληκτικά γρήγορες επιστροφές. Ακάλυπτος ο Ντομάνι, το σουτ για 3. Το δεύτερο σε 2 προσπάθειες για τον νεαρό, που φτάνει τους 9 πόντους. Η απάντηση όμως άμεση από τον Bryce. Η Dream Team συνεχίζει αυτό το φοβερό σερί στα σουτ 3 πόντων, έχει 9 στα 12. Ντομάνι που αστοχεί, ο Νόσοφ μάχεται για το rebound, ο Κιζούριν κερδίζει. Βλέπει ο Ντομινίκ την μπάστα του για τον Ντομάνι που τον είχε καταλάβει. Μάιερλι έρχεται στα τρέιλερ, εύκολο το καλάθι με λέει από τον Αμερικανό, 69-31. 2 και 10 για το τέλος. Απάντηση με νέο τρίποντο από τον Μπάπκοφ αυτή τη φορά, για τους Ρώσους που έχουν 4 στα 9 τρίποντα. Βήματα του Σαχίλ. Να το σε εδώ. Μπάπκοφ που δοκιμάζει ένα αμερικάνικο τρίποντο, πολύ μακριά από τη γραμμή. Το rebound από το Σαχίλ Ονίλ και η μπάλα στα χέρια του Πράις. 1 και 40 ακόμα για το τέλος του ημιχρόνου. 69-34. Αμερικανοί που έχουν double score σε αυτό το επίπεδο. 69-34. Ντομάνι το κάρφωμα. Πολύ καλή φάση από τον νεαρό που έφυγε ταχύτατα στον ευνηδιασμό. Οι Αμερικανοί είχαν χαλαρώσει, δεν γυρίσαν πίσω. Βλέπετε ότι έχουν κάνει τους περισσότερους πόντους μέχρι τώρα στο τουρνουά, 71 με την Κίνα. Ρεκόρ που μόλις φτάνουν με αυτό το εκπληκτικό κάρφωμα από το Σαχίλ Ονίλ, 71-36. Το παιχνίδι που βέβαια έχει ανοίξει πλέον πολύ. Ο Πασούτιν με το lay-up έκανε το σκορ 71-38. Έχουμε μπει στο τελευταίο λεπτό του πρώτου μέρους. Ένα πόντο θέλουν οι Αμερικάνοι για να κάνουν νέο ρεκόρ πόντων στο πρώτο ημίχρονο. Wilkins, ο Μπάπκοφ έβαλε το χέρι του για να κλέψει. Ο Μάιερλι για τον Bryce. 40 δευτερόλεπτα ακόμα, τα 10 για την Dream Team. Ο Bryce μακρινό lay-up. Λάρι Τζόνσον το rebound. Αφήνει στο Σαχίλ. Εκπληκτική ενέργεια στα κάρα από το Σαχίλ Ονίλ. 73-38 από τον γίγαντα της Dream Team, που έχει 12 πόντους μέχρι τώρα. Ο Πράις 20 δευτερόλεπτα. Μάιερλι. Βήματα. Ο Ζίχ ήταν δίπλα ακριβώς στο Μάιερλι και το στήριξε αμέσως. Εδώ και πάλι η προσπάθεια του Σαχίλ με το κάρφωμα υπό την πίεση του Νόσοφ, και δείτε εδώ την τελευταία φάση που έκανε.
Με την προσποίηση πέρασε το τεράστιο σώμα του κάτω από τον όσο που σηκώθηκε για να τον κόψει. 73-38 και ρεκόρ πόντων πρώτου ημιχρόνου στο 12ο μου το μπάσκετ από τους Αμερικανούς στο τελικό. Μπάπκοφ. Το καλάθι του Μπάπκοφ 73-40. Αυτό είναι και το τελικό σκορ του πρώτου ημιχρόνου. Με το καλάθι που είδατε εδώ από τον Σεργέη Μπάπκοφ θα γυρίσουμε γρήγορα στην Αγία Παρασκευή για το δελτίο ειδήσεων και θα είμαστε και πάλι μαζί σε 15 λεπτά περίπου για την περίπτωση. Είχαν ρίζα από την Ιταλία. Το τζάμπολ του δεύτερου ημιχρόνου. Ξεκινάει ο Kevin Johnson στη θέση του playmaker με τον Dumars, τον Miller, τον Mourning που μπήκε στο παιχνίδι και τον Son Kemp για την Dream Team. Και από την άλλη πλευρά ο Kizurin που τον βλέπετε εδώ να μαρκάρει τον Dumars, ο Μπαζάρεβιτς, ο Μπάπκοφ, ο Μιχαήλοφ και ο Ντομάνι. Νέο καλάθι 3 πόντων από τον Τζόι Dumars, τον μεγάλο παίκτη των Detroit Pistons, τον μόνο πρωταθλητή στην ομάδα Όνειρο 2. Το 89 ήταν εκτός από πρωταθλητής και πολυτιμότερος παίκτης των τελικών. Ο Μπαζάρεβιτς που ανταποδίδει με καλάθι 2 πόντων, 76-42. Το εκπληκτικό κάρφωμα του Κεμπ στον ευνηδιασμό. Δεν πρόλαβαν βέβαια να γυρίσουν οι Ρώσοι. Εκδήλωσαν ταχύτατα την επίθεσή τους οι Αμερικανοί. Και η διαφορά ανεβαίνει στους 36 πόντους και πάλι. Μπάπκοφ γυρίζει και ευστοχεί. 78-44. Κεμπ. Προσπάθεια να βγάλει την μπάλα ο Μιχαήλοφ και τα κατάφερε. Στα χέρια του Μπαζάρεβιτς που έχει μπροστά του τον Kevin Johnson. Ο Μπαζάρεβιτς θέλει να βρει κάποιο συμπαίκτη του. Ο Μπάπκοφ κλείνεται πολύ καλά από τον Ντούμαρς. Μιχαήλοφ τον μαρκάρει ο Κεμπ. Ο Mourning έβαλε το χέρι του και έδιωξε την μπάλα από τον Kizurin. Ακόμα 12 δευτερόλεπτα στους Ρώσους για την εκδήλωση της επίθεσης με τον Μπαζάρεβιτς. Kevin Johnson που το κλείνει. Μπαζάρεβιτς που βγαίνει και μαζεύει την μπάλα. Ο Μιχαήλοφ που σουτάρει καθώς τελείωνε ο χρόνος. Άστοχα το rebound από το Mourning. Μίλλερ στην απέναντι πλευρά για τον Ντούμαρς. Κεμπ αφήνει στο Mourning που έρχεται με πάρα πολύ δύναμη και καρφώνει. Ο Ταύρος των Charlotte Hornets, εκεί όπου είναι συμπαίκτης με τον Λάρι Τζόνσον, κάνει το σκορ 80-44. Ο Αλόντζο Mourning, ο 24χρονος και ύψους 2 και 8. Μετά το άστοχο τρίποντο του Μπάπκοφ, ο Κεμπ το rebound και ο Ντούμαρς. Με αμύωτο ρυθμό οι Αμερικανοί που προφανώς θέλουν να πετύχουν νέο ρεκόρ. Εδώ ο Τζο Ντούμαρς σε ένα καλάθι 2 πόντων, 82-44. Καταρρίψαν όπως είπαμε ήδη το ρεκόρ τους για σκορ πρώτου ημιχρόνου. Με τους 73 πόντους είχαν πετύχει 71 απέναντι στην Κίνα. Οι περισσότεροι πόντοι που πέτυχαν στο τουρνουά μέχρι τώρα είναι οι 134 κόντρα στο Πόρτο Ρίκο. Το Πόρτο Ρίκο λοιπόν ήταν το μεγαλύτερο του θύμα σε ό,τι αφορά βέβαια τον επιθετικό τομέα. Είδατε και πάλι το κάρφωμα από τον Son Kemp. Και εδώ η πάσα του στο Mourning που πατάει με δύναμη. Και βέβαια όταν ένας παίκτης με το κορμί του Mourning έρχεται με τόση δύναμη στα τρέιλερ είναι ανώφελο και να μπει μπροστά του. Ντομάνι. Ο Μπάπκοφ κλεισμένος από το Μίλλερ. Ντομάνι και πάλι. Πέρασε εκπληκτική πάσα νεαρό στο Μιχαήλοφ που ευστοχεί από κοντά. Έχοντας τον Ντούμαρς πάνω του, ο Ντομάνι έκανε την καλύτερη δυνατή επιλογή. Και επαναλαμβάνουμε, πρόκειται για ένα παιδί που δεν είναι ούτε 20 ετών ακόμα. Ντούμαρς. Νέο κάρπωμα από το Mourning. Που βρήκε μπροστά του τον Ιβάνοφ αλλά ούτε καν τον αισθάνθηκε. 84-46. Η διαφορά στους 38 πόντους. Μπαζάρεβιτς κόβεται αλλά μετράει οι 2 πόντοι. Το κόψιμο του Mourning έγινε μετά το χτύπημα της μπάλας στο ταμπλό. Ντούμαρς εδώ στην assist το Mourning που κάρφωσε στην προηγούμενη φάση. Ο Son Kemp έφυγε από το γήπεδο και τη θέση του πήρε ο Λάρι Τζόνσον. Χρησιμοποιεί δηλαδή μαζί τους δύο συμπαίκτες τους Charlotte Hornets ο Νέλσον. Μίλλερ έξω για το Mourning. Καλάθι 3 πόντων και από αυτόν. Μάλιστα 11 στα 14 τα τρίποδα για την Dream Team. Ποσοστό πάνω από 78,5%. Βλέπετε
τη σχετική κάρτα, 3 στα 10 τα τρίποτα των Ρώσων. 87-48. Ο Μπάπκοφ που βγάζει έξω στον Ντομάνι. Αυτός θέλει να βοηθηθεί από κάποιο συμπαίκτη του. Του δώσε το σκρίνο Μιχαήλοφ, έκανε άστοχο τρίποντο. Λάρι Τζόνσον το rebound. Και γρήγορα στην επίθεση με το σουτ 3 πόντων από τον Μίλλερ. Το Μίλλερ που κερδίζει και το rebound. Ελευθερώνεται από τον Μιχαήλοφ και ευστοχή από μέση απόσταση. 89-48. Η διαφορά ξεπέρασε τους 40 πόντους. Οι Αμερικανοί πλησιάζουν τους 90 και θέλουμε ακόμα κάτι λιγότερο από 16 λεπτά αγώνα. Οι Αμερικανοί με 80% στις βολές και ένα συνολικό ποσοστό στα σούτ εντός παιδιάς 72,9% και χαρακτηριστικό ότι στα τρίποντα έχουν μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι στα δίποτα. Τζόνσον στο Morning που βγήκε και έκανε airball, ήθελε να βάλει ένα ακόμα μακρινό καλάθι. Ο Λάρι Τζόνσον γύρισε την μπάλα αλλά πάνω στους Ρώσους. Μπαζάρεβιτς. Εκπληκτική ενέργεια από τον Μπαζάρεβιτς που είδατε πως άλλαξε χέρι. Ο Μπέλοφ, το είπαμε, παρακολουθεί χωρίς να έχει κάποιο ιδιαίτερο ενδιαφέρον για αυτόν το παιχνίδι. Η Ρωσία έφτασε στα όρια της και με το καλύτερο δυνατό τρόπο, νικώντας την Κροατία και καπαρώνοντας το αργυρό μετάλλιο πριν από το μεγάλο τελικό. Η Κροατία που νίκησε την εθνική μας ομάδα και είναι τρίτη, ενώ τέταρτη η Ελλάδα στην μεγαλύτερη της επιτυχία σε παγκόσμιο πρωτάθλημα στις 3 συνεχείς συμμετοχές που έχει από το 86 και μετά. Ξεπέρασε δηλαδή την έκτη θέση που είχε κατακτήσει στο περασμένο μου το μπάσκετ στα γήπεδα της Αργεντινής το 90. Το σκορ 91-50. Εδώ και πάλι το πολύ όμορφο τελευταίο καλάθι που πέτυχε ο Σεργέη Μπαζάρεβιτς και έχουμε time. Μάλλον δεν ακούν οδηγίες, περισσότερο κάνουν πλάκα μεταξύ τους. Θέλω και οδηγίες να δώσει κανείς σε τέτοιες στιγμές. 15 λεπτά από το τέλος του αγώνα, η διαφορά είναι στους 41 πόντους και από ό,τι έχει φανεί οι Ρώσοι έχοντας δοκιμάσει ήδη για πρώτη φορά στο προηγούμενο αγώνα με την Dream Team, που παλέψαν όσο μπορούσαν, αλλά βέβαια δεν ήταν δυνατό να νικήσουν τους Αμερικανούς. Φτάσαν τότε με 17 πόντους διαφορά, 111-94. Σήμερα απλά παίζουν τον αγώνα, συμμετέχουν στο μεγάλο τελικό. Η γιορτή έτσι κι αλλιώς για αυτούς ήταν εχθές με την νίκη επί της Κροατίας. Εδώ και οι Αμερικανοί, από τους οποίους ο μόνος που δεν έχει αγωνιστεί μέχρι τώρα είναι ο Steve Smith των Miami Heat. Βλέπετε εδώ και τις συγκρίσεις, τα αθροίσματα μάλλον των τριών σέντερ των Αμερικανών, του Κόλεμαν, του Σακίλ και του Morning. 35 πόντοι που έχουν σημειώσει συνολικά. Μπάπκοφ στην εκπληκτική προσπάθεια και το κάρφωμα. Ευνηδίασε τους Αμερικανούς που δεν κάλυψαν την baseline. Έτσι βρήκε το χώρο Μπάπκοφ και έκανε αυτή την πολύ όμορφη φάση. 91-52. Ο Ντομινίκ, το screen που του έδωσε ο Morning. Πηδάει ο Λάρι Τζόνσον. Βλέπετε πέφτουν κορμιά εκεί στις διεκδικήσεις. Ακόμα και όταν βρεθεί ένας Αμερικανός με δύο αντιπάλους του. Μπαζάρεβιτς, πολύ ωραία η πάσα του για τον Καράσεφ που με το δυνατό μπάσιμο έφτασε στο lay-up μειώνοντας σε 91-54. Κάτι περισσότερο από 14 λεπτά για το τέλος του αγώνα. Ντούμαρς. Ο Νόσο βρέθηκε απέναντί του. Εκπληκτική πάσα του Ντούμαρς για τον Morning. Το φάουλ που κερδίζει αυτός και που του δίνει βέβαια δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Εδώ και πάλι σε επανάληψη το κάρφωμα του Μπάπκοφ που πρόλαβε να πάει στο καλάθι πριν τον μαρκάρει ο Ντομινίκ Βίλκινς. Στη γραμμή λοιπόν για τις ελεύθερες βόλες ο Αλόνζο Μόρνικ. Ο Μόρνικ που το 90 είχε κατακτήσει το χάλκινο μετάλλιο στο προηγούμενο μου το μπάσκετ. Αγωνιζόμενος τότε βέβαια με ομάδα που αποτελούσαν παίκτες των πανεπιστημίων. Είναι η πρώτη φορά σε ένα μου το μπάσκετ που μετέχουν οι επαγγελματίες του NBA και η δεύτερη στην ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών που συγκροτείται ομάδα από παίκτες του NBA μετά την Ολυμπιάδα του 92 στη Βαρκελόνη. Ο Morning που ήταν στην καλύτερη ομάδα των πρωτοεμφανιζόμενων παικτών του NBA το 93.
Ήταν η δεύτερη επιλογή στο draft του 92 για τους Charlotte Hornets. 92-54 το σκορ. Μπαζάρεβιτς. Μπροστά το Price. Ο Μπαζάρεβιτς που βρήκε χώρο. Πολύ δυνατό το άλμα και ξέφυγε από την προσπάθεια των Αμερικανών να τον κόψουν. Καταχειροκροτείται από όλο τον κόσμο εδώ στο Sky Dome η προσπάθεια του Μπαζάρεβιτς. 92-56 το σκορ. Ο Μπαζάρεβιτς ένας playmaker με φοβερά προσόντα. Morning. Καλάθι και φάουλ. Αγριοκοιτάζει τον Όσοβο Morning. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Δηλαδή τι ήθελε, να μην παίζει άνθρωπος. Ό,τι μπορεί κάνει ο Νόσοβ. Εδώ και πάλι αυτή ωραία προσπάθεια από τον Μπαζάρεβιτς από ένα άλλο πλάνο. Έστειλε την μπάλα πάνω από Λάρι Τζόνσον και Μόρνινγκ από τους παίκτες των Charlotte Hornets. Και την ελεύθερη βορεία ο Μόρνινγκ κάνει το σκορ 95-56. Ανεβάζει τους προσωπικούς του πόντους στους 13, έχοντας 100% ευστοχία στα σούτ εντός παιδιάς, 4 στα 4 δίποτα, 1 στο 1 τρίποντο και ακόμα 2 στις 3 βολές. Τώρα ετοιμάζει ο Don Nelson και τον 12ο παίκτη της Dream Team, τον Steve Smith, για να τον περάσει στον αγώνα. Ο Νόσοβ εδώ όμως πέρασε όμορφα ανάμεσα στους δύο ψηλούς της Dream Team και έκανε το σκορ 95-58. 13 λεπτά για το τέλος. Επιθετικό φάουλ στον Morning στηρίζουν διαιτητές. Εδώ ο Ντόνελσον. Μια αλλαγή με το Smith να παίρνει τη θέση του Ντούμαρς. Ντούμαρς καταχειροκροτείται από το κοινό στην αποχώρησή του. Πέρυσι είχε 23,5 πόντους μέσο όρο. Ήταν το καλύτερο ρεκόρ στην καριέρα του αυτό. Ενώ 4 φορές έχει επιλεχθεί στην καλύτερη αμυντική πεντάδα του NBA. Το σούτα τον Καράσεβ στο αλλά η μπάλα στα χέρια των Ρώσο και πάλι. Με τον Μπάπκοφ που τον μαρκάρει ο Πράις. Ο Καράσεβ δοκιμάζει ένα πολύ μακρινό τρίποδο και κάνει airball. Φυλάγει η μπάλα για τους Αμερικανούς. 12 λεπτά και 27 δευτερόλεπτα ακόμα. Το σκορ 95-58. Morning. Ραβέρσα με αντίπαλο τον Όσοβ. Εύστοχος ο Morning για ακόμα μια φορά. Θα ακολουθεί να είναι 100% εύστοχος ο παιδιάς. Μπάπκοφ για 3. Και 97-61. 12 λεπτά ακόμα για το τέλος του τελικού. Η διαφορά στους 36 πόντους για την ομάδα Όνειρο. 2 βέβαια, να βάζουμε και τον αριθμό, διότι θα επαναλάβουμε, μεγάλοι αθλητές, αχτύπητη ομάδα εδώ στο τουρνουά, αλλά δύσκολα θα μπορούσε να τη συγκρίνει κανείς με την πρώτη επαγγελματική ομάδα που είχαν ετοιμάσει οι Αμερικανοί στη Βαρκελόνη. Το πολύ μακρινό τρίποντο από τον Σμιτ, ένα αμερικάνικο τρίποντο, πιο έξω από τα 7,5 μέτρα. Το φάουλ του κερδίζει ο Ντομινίκ Βίλκινς και θα τον οδηγήσει στη γραμμή για 2 ελεύθερους βολές. Ο παίκτης που παρολίγο να βρεθεί και στη χώρα μας, στον Παναθηναϊκό, που έκανε μεγάλη προσπάθεια για να τον αποκτήσει. Ο ίδιος ο Ντομινίκ μας είπε ότι πρόκειται για μια εκπληκτική προσφορά, αλλά τελικά προτίμησε το συνδυασμό της συμμετοχής. Το παιχνίδι λοιπόν θα ξαναρχίσει με τις ελεύθερες βολές του Ντομινίκ Βίλκινς. 97-61 το σκορ, 11 και 34 πριν το τέλος του μεγάλου τελικού. ...98-61... Οι Αμερικανοί που είναι μια ανάσα από τους 100 πόντους... ...11,5 λεπτά πριν το τέλος του μεγάλου τελικού. Είδατε και τα ποσοστά του Ντομινίκ από τη γραμμή στο τουρνουά. 99-61. Διαφορά στους 38 πόντους. Μπαζάρεβιτς. Με τον Μπράις να το μαρκάρει. Προσπάθεια να περάσει την backdoor πάσα για τον Όσοφ. Εδώ ο Φετίσοφ που τραβάει και ορισμένες φωτογραφίες την ώρα του αγώνα. Έχει και καλή θέα από εκεί που βρίσκεται στον πάγκο. Μπράις στον Ντομινίκ. Ντομινίκ Βίλκινς για τον Λάρι Τζόνσον. Τζόνσον κλείνεται, βγάζει στον Ντομινίκ Βίλκινς που θα σουτάρει για 3. Ένα ακόμα τρίποντο για τους Αμερικανούς που ξεπερνάνε τους πόντους, τους 100 πόντους στο παιχνίδι. 102-61. Με 12 στα 15 τρίποντα. Ποσοστό 80%. 12 στα 17, συγγνώμη.
Η μάχη για το rebound φέρνει τελικά την μπάλα στα χέρια του Price, που δίνει έξοχη πάσα πίσω από την πλάτη. Χάνει ο Λάρι Τζόνσον το lay-up παρά το εντυπωσιακό άλμα. Διαφορά μένει στους 41 πόντους. Εκπληκτική προσπάθεια του Νόσοφ που πήγε να κάνει αυτό το μακρινό follow κάρπομα. Δεν τα κατάφερε όμως. Ο Price στην απέναντι πλευρά εκεί που ο Ντομινίκ Βίλκινς προτιμάει να δώσει το Λάρι Τζόνσον. Αυτός μπερδεύτηκε με το Morning, έχασε το καλάθι και βγαίνει τώρα ο Μπαζάρεβιτς για τη Ρωσία. Έχουμε φάουλ από τον Ντομινίκ Βίλκινς που σε πρώτη φάση έκλεψε την μπάλα τον Μπαζάρεβιτς, αυτός την ξανακέρδισε και πήρε το φάουλ. Δείτε και πάλι την προηγούμενη πάσα του Price και το καλάθι που χάνει ο Τζόνσον. Κοιτάξτε από πού αυτό έχει ο Λάρι Τζόνσον. Και εδώ η προσπάθεια του Νόσοφ αποτυχημένη επίσης για follow κάρφαμα μετά το τρίποδο του Καράσεφ. Και πάλι ο Σακίλ Ονίλ στο γήπεδο. Αντικαθιστά τον Αλόνσο Μόρνινγκ. Η μπάλα αποπλάγει με τον Καράσεφ για τους Ρώσους. 10 λεπτά και 18 δευτερόλεπτα για το τέλος. 102-61. Μπαζάρεβιτς. Το σουτ άστοχο, το rebound από το Λάρι Τζόνσον. Και ο Price τώρα. Επιχειρεί για νέο τρίποδο. Η μπάλα είναι πλάγια για τη Ρωσία, που μετά την αναπήδησή της χτύπησε και στα σίδερα που συγκρατούν το ταμπλό. Μπαζάρεβιτς στο Καράσεφ. Ενώ μόλις μπήκαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο του τελικού. Βασίλη Καράσεφ στη ΣΕΚΑ για τον Μπάπκοφ. Τον έκλεισε ο Τζόνσον, αναγκάστηκε να βγάλει στον Νόσοφ. Πως ψάχνει τρόπο εκεί για να επιβιώσει απέναντι στο Σακίλ. Μπάπκοφ το καλάθι από την assist του Καράσεφ. Ο Σεργέη Μπάπκοφ, που όπως είπαμε στα 27 του θα παίξει στο Ισπανικό πρωτάθλημα στη Μάλαγα από τη νέα περίοδο. Ντόμινικ Βίλκινς και το σκορ 104-63. Μπαζάρεβιτς. Νόσοφ κόβεται με φάουλ από τον Λάρι Τζόνσον. Οι Αμερικανοί που παρεί κανείς ότι επιχειρούν να πάρουν τη ρεβάνς για εκείνη την ήττα τους από τη Σοβιετική Ένωση του Σεργέη Μπέλοφ που είδατε τότε το 1972. Καθώς θα πρέπει να πούμε ότι συχνά πυκνά τα αμερικάνικα κανάλια το ημίχρονο ή κατά τη διάρκεια των μεγάλων των τηλεοπτικών time-out, όπως τα λένε στο NBA, έχουν προβάλει σκηνές από εκείνο τον μεγάλο τελικό του Μονάχου. Αμερικανοί που παίζουν με ένα ασταμάτητο ρυθμό, με μεγάλη διάθεση σήμερα και που βέβαια δεν έχουν τίποτα να αποδείξουν. 7 πόντους από τον Νόσοφ για τη Ρωσία, 104-65, 9 και 20 για το τέλος. Price. Ο Σακίλ για 3. Άστοχος, η απογοήτευση από τον κόσμο που λατρεύει το Σακίλ Ονίλ. Το κόψιμο του Νόσοφ στο lay-up του Price. Η μπάλα έξω στον Ντόμινικ Βίλκινς. Ο Σακίλ το επιθετικό rebound. Με δύο αντιπάλους πάνω του, καλάθι και φάουλ. Ένα θηρίο ανήμερο. Ενώ στον πάγκο οι συμπαίκτες του κάνουν πλάκα και τον ενθαρρύνουν να συνεχίσει τέτοιου είδους προσπάθειες. Εδώ είναι το κόψιμο από τον Νόσοφ στο lay-up του Price. Και εδώ το επιθετικό rebound. Βλέπετε τρεις παίκτες εκεί. Είδατε πως εκτόπισε τον Νόσοφ και τον Ιβάνοφ ο Σακίλ πριν πετύχει το καλάθι. 106-65. Το Σακίλ στη γραμμή. Από όπου είναι άστοχος, ο Price άρπαξε το επιθετικό rebound. Ένας πανέξυπνος παίκτης. Σακίλ που έχει συνολικά 14 πόντους και 7 rebound. Νέο καλάθι 3 πόντων από τον Λάρι Τζόνσον. Τους 5 πόντους ο Λάρι Τζόνσον και το σκορ 109-65. Μπαζάρεβιτς. Ο Νόσοφ έξυπνη πάσα για τον Καράσεφ. Αυτός απέναντι στον Ντομινίκ Βίλκινς αστοχή. Το rebound από τον Λάρι Τζόνσον. Και γρήγορα ο Price που στέκεται για 3. Νέο επιθετικό rebound από τον Λάρι Τζόνσον. Χάθηκε η μπάλα προς στιγμήν όμως. Την ξανακερδίσει ο Ντομινίκ Βίλκινς. Θεαματική ενέργεια από τον Ντομινίκ. Επιθετικό rebound από τον Λάρι Τζόνσον που αστοχεί. Νέο επιθετικό rebound από τον Ντομινίκ και με το follow 111-65. Jurassic Park θυμίζουν τα καλάθια με τα θηρία των Αμερικανών από κάτω να κάνουν ό,τι θέλουν. Ο Νόσοφ που αστοχεί, το rebound από τον Λάρι Τζόνσον. Ντομινίκ Βίλκινς αφήνει την μπάλα πίσω από την πλάτη.
Το καλάθι 3 πόντων από το Σμιθ. Το πιο άγνωστο ίσως παίκτη της Dream Team, τον 25χρονο Steve Smith των Miami Heat, που όμως είχε πάρει και το 89 στην Πανεπιστημιάδα χρυσό μετάλλιο με τις ΗΠΑ, ήταν στην καλύτερη πεντάδα πρωτοεμφανιζόμενων παιχτών το 92. Σαχίλ προσπάθησε εκεί να παίξει σαν small forward και βέβαια ο Νόσοφ του κλείσε την μπάλα. Ο Νόσοφ εξακολουθεί να χαμογελάει και το νέο κάρφωμα από τον Ντομάνι στον ευνηδιασμό που πέρασαν οι Ρώσοι. Ο Νόσοφ που στείνει πραγματικό πανηγύρι όποτε κάνει κάτι πετυχημένο απέναντι στο Σαχίλ. Τα ίδια έκανε και όταν τον έκοψε πιο πριν. Σαχίλ που βγαίνει και σουτάρει για νέο τρίποντο. Αστοχή και πάλι. Μπαζάρεβιτς. Το κόβει στην κάθοδο όμως της μπάλας Σαχίλ Ονίλ. Το καλάθι θα μετρήσει 114-69. Διαφορά στους 45 πόντους και έχουμε νέο time out. Τίποτε άλλο. Είναι η φοβερή φυσική δύναμη και η εκπληκτική φυσική κατάσταση των Αμερικανών παιχτών, που είναι σε θέση να ανεβοκατεβαίνουν για 40 λεπτά το γήπεδο ακούραστα, που έχουν φοβερή σωματική δύναμη και που βέβαια μπορούν και αξιοποιούν αυτά τα προσόντα τους παίζοντας με εκπληκτικό ρυθμό αλλά και με μεγάλη δύναμη μέσα στη ρακέτα. Νέο τρίποντο από το Σαχίλ που φαίνεται έχει βαλθεί να ευστοχίσει έξω από τα 25, χωρίς όμως να τα καταφέρει, μέχρι τώρα έχει 0 στα 3. Μπαζάρεβιτς στην προσποίηση και η μπάλα στον Πάπκοφ. Φάουλ από τον Μάιρλι. Ο Φασούλας έκανε και κάποια παράπονα λέγοντας ότι από τη στιγμή που έρχονται οι επαγγελματίες σε τέτοιες διοργανώσεις θα πρέπει να συνηθίσουν να παίζουν και αυτοί με τους κανονισμούς που ισχύουν στον υπόλοιπο κόσμο. Σήμερα οι διαιτητές δεν αφήνουν την υπέρμετρη δύναμη στο παιχνίδι των Αμερικανών, στηρίζουν πιο εύκολα το φάουλ. Ο Μιχαήλοφ ευστοχή, κάνει το σκορ 114-71. Ο Σμιθ, την μπάλα χτύπησε στο κεφάλι του Λάρι Τζόνσον, αλλά πήγε στο Σαχίλ. Μάιρλι. Έξω για τον Ντόμινικ Βίλσον. Εκπληκτική πάσα στο Λάρι Τζόνσον που κάνει ένα ακόμα καλάθι, σίγουρο. Λάρι Τζόνσον που ίσως να είναι κουρασμένος από την φετινή καλή χρονιά που είχε με την ομάδα του, με τους Charlotte Hornets. Αλλά επαναλαμβάνουμε, δεν ήταν καθόλου καλός στο χρόνο. Μιχαήλοφ μείωσε ακόμα περισσότερο, 114-73. Ο Σαχίλ αστοχή, κάτω το καλάθι, σπάνια φάση. Μπαζάρεβιτς. Πήγε εκεί για lay-up και κόπηκε με φάουλ. Εδώ ο Λάρι Τζόνσον, για τον οποίον θέλω να επιβεβαιώσουμε και με νούμερα το σχόλιο που κάναμε πιο πριν. Θα σας πούμε ότι είχε 16,5 πόντους μέσω όρο, περίπου 9 rebound και μάλιστα ποσοστό εντός παιδιάς 51,5%. Παρ' όλα αυτά όμως έμεινε 31 αγώνες εκτός λόγω ενός προβλήματος που είχε με την πλάτη του, ένας τραυματισμού σοβαρού. Είδατε και τα στατιστικά του Μπαζάρεβιτς με τους κάτι παραπάνω από 16 πόντους στο τουρνουά μέσο όρο. Ο Μπαζάρεβιτς στο σημερινό παιχνίδι έχει 14 πόντους με 6 στα 8 σούτ εντός παιδιάς και 2 στις 2 βολές. Πάρα πολύ καλό στατιστικό, εκπληκτικό κάρφωμα από το Σαχίλ Ονίλ. Του σκόρπισε όπως είδατε ό,τι βρήκε μπροστά του. Σαχίλ που φτάνει τους 16 προσωπικούς πόντους και που βέβαια είναι σίγουρα αποδοτικότερος όταν αποφασίζει να κάνει επιθετικές ενέργειες κοντά στο καλάθι και όχι έξω από τα 25. Εξάλλου εκεί η Dream Team έχει πολλούς παίκτες για να αναλάβουν αυτή τη δουλειά. Το rebound από το Σαχίλ. Ο Σμιθ για τον Ντόμινικ. Βίλκινς αστοχή, επιθετικό rebound από τον Λάρι Τζόνσον τελικά. Νέα επίθεση για τους Αμερικανούς με τον Σμιθ. Πέρασε την μπάλα για τον Λάρι Τζόνσον και αυτός κέρδισε το φάουλ από τον Μιχαήλοφ. Εδώ και πάλι προσπάθεια με την assist του Λάρι Τζόνσον και το κάρφωμα των Αμερικανών, το τελευταίο καλάθι που πέτυχαν με τον τεράστιο Σαχίλ Ονίλ που ξανακαρφώνει εδώ με δύναμη. Σαχίλ Ονίλ με τα 137 κιλά και τα 2,16 μέτρα.
Δεν αντιμετωπίζεται βέβαια και εύκολα. 118-75, 4,5 λεπτά ακόμα για το τέλος. Μπαζάρεβιτς για τον Ιβάνοφ που βγάζει την μπάλα έξω για τον Μπάπκοφ. Ο Μπάπκοφ με τον Μάιερλι. Θα προλάβει ο Μπάπκοφ να γυρίσει την μπάλα, αλλά τελικά αυτή καταλήγει εκτός αγωνιστικού χώρου για τους Αμερικανούς. Πλάγια λοιπόν. Βλέπετε και έναν φίλο που ονειρεύεται για δεύτερη φορά. Σαχίλ. Αστοχή. Εξ επαφής. Ξανακερδίζει. Μάχεται με δύο αντιπάλους, αλλά κάνει βήματα όπως υποδεικνύει ο Ζιχ. Ο Σαχίλ που κάρφωσε. Αυτό είναι τεχνική ποινή. Ο Ζιχ χαρίστηκε στο θηριώδη Σαχίλ Ονίλ. Ξαναβλέπετε εδώ. Γυρίζει, αλλάζει σταθερό, προσπαθεί εκεί να χωθεί Γυρίζει, αλλάζει σταθερό, προσπαθεί εκεί να χωθεί ανάμεσα σε δύο αντιπάλους και στη συνέχεια καρφώνει αυτό το χαρακτηριστικό του τρόπο, αλλά ενώ είχαν ήδη σφυριστεί τα βήματα από τον Πολωνό Διετσίου. Έχουμε νέο time out. Ο Ζιχ καλεί τους παίκτες των δύο ομάδων να γυρίσουν στον αγωνιστικό χώρο. Ο αγώνας λοιπόν για το χρυσό μετάλλιο, όπως γράφει και η κάρτα. 118-75. Αγώνας βέβαια για το χρυσό μετάλλιο δεν υπήρξε στο 12 με το μπάσκετ. Αναλαμβάνουμε ότι η συμμετοχή των Αμερικανών μπορεί να προκαλεί το τεράστιο ενδιαφέρον των θεατών στη χώρα που γίνονται οι αγώνες. Το ίδιο έγινε και στην Ισπανία το 1992, το ίδιο γίνεται και εδώ στο Καναδά. Όμως απ' την άλλη αφαιρεί το αγωνιστικό ενδιαφέρον για την πρώτη θέση του τουρνουά. Μιχαήλοφ έκανε το σκορ 118-77, 3 και 35 για το τέλος. Ο Σμιθ που θέλει να απαντήσει με τρίποντο. Ο Ντομινίκ Βίλκιν δίνει μάχες, αλλά γυρίζει την μπάλα στα χέρια του Μιχαήλοφ. Μπαζάρεβιτς που έγινε φάουλ πριν πέταξε την μπάλα στα ύψη όπως είδατε. Φάουλ από το οποίο θα έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές ο Σεργέι Μπαζάρεβιτς. Εδώ οι συμπαίκτες στον πάγκο. Δείτε και πάλι το φάουλ που του κάνει ο Σμιθ. Μπαζάρεβιτς στη γραμμή για τις ελεύθερες βολές. Είναι άστοχος στην πρώτη. Ήταν και η πρώτη άστοχη βολή στο παιχνίδι. Αναλαμβάνουμε ότι έχει 14 πόντους ο Μπαζάρεβιτς με 2-3 βολές και 6 στα 8 σουτ. Τώρα τους κάνει 15. Μπαζάρεβιτς που έχει ακόμα μοιράσει 5 assist, αλλά έχει κάνει και 5 λάθη. Μάιερλι. Λάρι Τζόνσον. Μάχεται και ο Ιβάνοφ να τον κρατήσει. Προσπάθεια από τον Σμιθ που δίνει στο Μάιερλι. Αυτός δοκιμάζει τρίποντο αμερικανικών προδιαγραφών. Νέο τρίποντο από τον Μπράις που αυτή τη φορά είναι εύστοχο. 121-78. Έχουν ακόμα 3 λεπτά οι Αμερικανοί στην διάθεσή τους για να ξεπεράσουν τους 134 πόντους που πέτυχαν εναντίον του Πουέρτο Ρίκο. Θέλουν άλλους 14 δηλαδή. Εδώ τους βλέπετε να κάνουν πλάκα όλοι μαζί, αυτοί που κάθονται στον πάγκο. Η πρώτη βολή του Μπάπκοφ κάνει το σκορ 121-79. Ο Μπάπκοφ που με 16 πόντους είναι δεύτερο σκόρερ, τώρα φτάνει τους 17, όσους ακριβώς έχει πετύχει και ο Μιχαήλοφ. Παραλαμβάνουμε 15 ο Μπαζάρεβιτς και 13 από τον Ντομάνι. Σμιθ. Μιχαήλοφ θέλει εκεί να του κλέψει την μπάλα, ο Σμιθ θα τη βγάλει για τον Μπράις. Στη γωνία στον ακάλυπτο Ντομινίκ Βίλκινς. Νέο τρίποντο. 124-80. Το ποσοστό των Αμερικανών έχει πέσει βέβαια. Είναι τώρα στο 53,3%. Αλλά έχουν 16 στα 30 τρίποντα. Μπαζάρεβιτς άλλαξε γρήγορα την μπάλα με τον Ιβάνοφ και έφτασε στο lay-up. Ένα ακόμα καλάθι από τον playmaker της Ρωσίας. Αλλά απάντηση άμεση με το νέο τρίποντο του Μάιερλι. Είχαν 9 στα 12 στο ημίχρονο οι Αμερικανοί, 75% ποσοστό. Ο Μπάπκοφ θα τα αποδίδει. 127-85. Οι Ρώσοι που σουτάρουν και αυτοί πολλές φορές από τα 6-25, έχουν κάνει μέχρι τώρα 17 προσπάθειες, οι 5 ήταν εύστοχες. Λάρι Τζόνσον σε νέο τρίποντο. Ένα φινάλε
που αρχίζει να θυμίζει τον τρόπο με τον οποίο τελείωσαν οι Αμερικανοί τον αγώνα με την εθνική μας ομάδα. Και εκεί έτσι κλείσαν τον αγώνα με συνεχόμενα και πολλά τρίποντα. 130-85. Μιχαήλοφ. Η απάντηση 130-87. Σε ένα γρήγορο επιθετικό παιχνίδι, χωρίς κανένα άγχος, χωρίς κανένα ενδιαφέρον για τον τελικό νικητή. Αλλά προσφέρει ωραίο θέαμα, πλούσιο θέαμα με πολύ ωραίες φάσεις στους θεατές. Αυτός εξάλλου ήταν και ο στόχος των Ρώσων. Αυτό μας έλεγε χθες και ο Μπαζάρεβιτς, ότι θα παίξουμε και εμείς ανοιχτά. Προσπαθήσουμε να συμβάλλουμε και εμείς στο θέαμα που θα δει ο κόσμος. Τζόνσον, Ντομινίκ Βίλκινς, πολύ ωραία κίνηση και το λέει up. 132-87. 3 πόντοι λείπουν από τους Αμερικανούς για να κάνουν το υψηλότερο επιθετικά σκορ μέχρι στιγμής στο τουρνουά. Θα αναλαμβάνουμε 134 πόντους, είχαν πετύχει κατά του Πουέρτο Ρίκο. Μπαζάρεβιτς, το σκριν από τον Μιχαήλοφ. Μιχαήλοφ που κάνει την μπάλα, αλλά θα έρθει να την κερδίσει ο Ιβάνοφ. Το σουτ με ταμπλό από τον Πάπκοφ. 132-89. Στους 43 πόντους η διαφορά. Πράις. Ο Ντομάνι κοντά του. Μπάλα στην άλλη γωνία για τον Σμιθ. Άστοχο το σουτ 3 πόντων, το rebound από τον Ντομάνι. Μπαζάρεβιτς. Οι Ρώσοι που τρέχουν μέχρι το τελευταίο λεπτό. Το άστοχο τρίποντο από τον Μπαζάρεβιτς. 20 δευτερόλεπτα ακόμα. Σμιθ. Περιστροφή, την μπάλα έξω στο Μάιερλι. Νέο τρίποντο. Και να οι περισσότεροι πόντοι από την Dream Team στο 12ο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. 135-89 το σκορ. Το λέει από του Ιβάνοφ, 3 δευτερόλεπτα. Το παιχνίδι θα τελειώσει με κάρφωμα του Ντόμινικ Βίλκινς, που όμως μάλλον ήταν εκτός χρόνου. Θα δούμε αν τελικά το μετρήσουν. Ναι, το μέτρησαν τελικά οι διαιτητές. 137-91. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, όπως το είπαμε εξάλλου από την αρχή, όπως αναμενόταν, κατακτούν την πρώτη θέση στο 12ο μουντομπάσκετ. Το χρυσό μετάλλιο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες που κατέκτησαν για πρώτη φορά χρυσό μετάλλιο σε ένα μουντομπάσκετ στο Ρίο το 1954. Επανέλαβαν τον πρώτο θρίαμβό τους στην Ισπανία το 86 και τώρα παίρνουν το τρίτο χρυσό μετάλλιο, αλλά χρησιμοποιώντας πλέον για πρώτη φορά σε μουντομπάσκετ επαγγελματίες και για δεύτερη φορά στην ιστορία της εθνικής τους ομάδας μετά την Dream Team το 92 στους Ολυμπιακούς της Βαρκελόνης. Εδώ ο Σάκιλ Ονίλ. Τελειώνουν λοιπόν το τουρνουά χωρίς ήττα, αναμενόμενο εξάλλου ήταν, με 8 νίκες. Στον πρώτο γύρο επί της Ισπανίας 115%, εκεί δέχτηκαν τους περισσότερους πόντους και κάναν τη μικρότερη διαφορά. 132-77 την Κίνα, 105-82 τη Βραζιλία. Έτσι τελείωσε ο πρώτος γύρος για την Dream Team, που εδώ αποθεώνεται από τον κόσμο. Να γυρίσουμε όμως γρήγορα στην Αγία Παρασκευή και θα είμαστε και πάλι μαζί για την Οι Κροάτες είναι οι πρώτοι λοιπόν που θα μπουν στο γήπεδο. Κροάτες που κατέκτησαν το χάλκινο μετάλλιο του μουντομπάσκετ. Ο Ντίνο Ράτζα και να οι Αμερικανοί με τον Μαρκ Ράις μπροστά. Τον Μπράις, τον Κόλεμαν, τον Γκέμπ, τον Σμιθ, τον Μίλερ, τον Ντούμαρς, τον Λάρι Τζόνσον, τον Μάιερλι, τον Κέβιν Τζόνσον, τον Ντόμινικ Βίλκινς, τον Σακίλ Ονίλ και τον Αλόνζο Μόρνινγκ, που αποθεώνονται κατά την είσοδό τους στον αγωνιστικό χώρο. Οι συμπαίκτες του έστειλαν τον Κούκοτς σε άλλο σκαλί, αλλά μάλλον ο Κούκοτς είχε διαλέξει πιο σωστά. Τώρα οι Κροάτες βρίσκονται μπροστά από το δεύτερο σε ύψος σκαλί του βάθρου της απονομής. Εκεί μάλλον η θέση της Ρωσίας, του Σεργέη Μπέλοφ που βλέπετε εδώ, στην Όσο.
Κατά τη διάρκεια της απονομής ίσως έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε και το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας για τον πολυτιμότερο παίκτη του Μουντομπάσκετ και την καλύτερη πεντάδα των αγώνων. Είδατε για λίγο τους Κροάτες, τελικά βέβαια θα αλλάξουν θέση, είχαν πάει στη μεριά των Ρώσων, τους βλέπετε εδώ. Ο Κεβ με τον Σμιθ και το Σακίλ Ονίλ έχουν στήσει το δικό τους πανηγύρι. Κάποιους γνωστούς τους φαίνεται να χαιρετούν στην κερκίδα. Ο Τζον Κίλιαν λοιπόν, ο πρόεδρος της FIBA, θα είναι αυτός που θα κάνει την απονομή μαζί με τον Μπόρισλαβ Στάνκοβιτς, τον Γενικό Γραμματέα της Διεθνούς Ομοσπονδίας. Ένα 12ο Μουντομπάσκετ που θα μείνει βέβαια βαθιά χαραγμένο στις μνήμες όλων μας, καθώς επαναλαμβάνουμε, εδώ η εθνική μας σημείωσε τη μεγαλύτερη επιτυχία της στο θεσμό αυτό, κατακτώντας την 4η θέση. Η εθνική μας ομάδα που σε λίγες ώρες ταξιδεύει για την επιστροφή της στην πατρίδα. Η 3η θέση λοιπόν για τους Κροάτες που αποθεώνονται από τους φίλους τους που βρίσκονται στις εξέδρες. Οι Κροάτες έχουν μια πολύ μεγάλη παροικία στον Καναδά. Το μετάλλιο για τον Άριαν Κόμαζετ, για τον Βλάταν Αλάνοβιτς, για την ομάδα του Γιώζεφ Τζέρτζια, που πάντως παρότι θεωρείται το μεγάλο φαβορί για την κατάκτηση του αργυρού μεταλλίου, έμεινε στην 3η θέση, χάνοντας, επαναλαμβάνουμε, με 66-64 στον ημιτελικό από τους Ρώσους. Το Γιαβράνκοβιτς που πήρε το δικό του μετάλλιο, ο σέντερφορ του Παναθηναϊκού. Κροάτες που βέβαια τελείωσαν τις δικές τους υποχρεώσεις από αρκετή ώρα και γι' αυτό άλλοι έχουν έρθει με πέδιλα, άλλοι με σανδάλια. Πρόλαβαν να πάνε από το ξενοδοχείο να αλλάξουν πριν από την τελετή. Η ομάδα που από ό,τι φάνηκε τελικά είχε ίσως την θερμότερη συμπαράσταση των φίλων της εδώ στο 12ο Μουντομπάσκετ. Είπαμε, οι Καναδοί μείναν γρήγορα μακριά από τη διεκδίκηση κάποιες υψηλής θέσης. Και παρότι μπήκαν στην οκτάδα, η διάθεση των Καναδών έπεσε, έσπασε. Και δεν είχαν την ανάλογη συμπαράσταση που βρήκαν στον πρώτο γύρο. Κροάτες με μεγάλο αριθμό φιλάθλων σε όλα τους τα παιχνίδια, μαζί με τους δικούς μας, με τους Έλληνες φιλάθλους που μετέτρεψαν σε έδρα της ελληνικής ομάδας όλα τα γήπεδα που αγωνιστήκαμε. Το χειροκρότημα για την Κροατία λοιπόν, για το τρίτο μετάλλιο του 12ου Μουντομπάσκετ. Κροατία που παίρνει τη σκητάλη από τη Γιουγκοσλαβία. Οι Γιουγκοσλάβοι με 3 χρυσά, 3 αργυρά και 2 χάλκινα, το τελευταίο στην Αργεντινή το 92. Και τώρα η απονομή στη Ρωσία. Το αργυρό μετάλλιο από τον Μπόρισλαβ Στάνκοβιτς, το πρώτο στον άτυχο, στον Αντρέι Φετίσοφ. Τον παίκτη που τραυματίστηκε στο 4ο μόλις λεπτό του ημιτελικού και έχασε την συμμετοχή του στο μεγάλο τελικό. Τη μεγάλη έκπληξη τον Ντομάνι, τον εγκέφαλο της ομάδας, τον Μπαζάρεβιτς, που βλέπετε εδώ, τον Γευγένη Πασούτιν δίπλα του, τον Σεργέη Μπάπκοφ εδώ,
τον Βασίλη Καράσεφ της CSKA Μόσχας, τον Σέργεϊ Ιβάνοφ, το μεγαλύτερο παίκτη της ομάδας, 31 ετών, μιας ομάδας με μέσο όρο ηλικίας στα 25 χρόνια και μέσο όρο ύψους 1,99. Το μέλλον σίγουρα ανήκει στους Ρώσους, που συμμετείχαν για δεύτερη συνεχόμενη φορά στο τελικό μιας μεγάλης διοργάνωσης μετά τον περσινό τελικό του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος, όπου παίξαν με τη Γερμανία. Πάλι θύμα τους τελικά ήταν η Κροατία, το θυμίζουμε. Οι Ρώσοι που σίγουρα έχουν πολύ ταλέντο, παιδιά που μπορούν να καταφέρουν ακόμα μεγαλύτερα πράγματα στο μέλλον. Και ομάδα που σίγουρα θα είναι από τα φαβορί στο επόμενο Ευρωμπάσκετ του χρόνου στην Αθηνά. Τα συγχαρητήρια από τον Στάνκοβιτς τον Μπέλοφ, αυτό τον ζωντανό θρύλο του πρώην Σοβιετικού μπάσκετ και νυν προπονητή της Εθνικής Ρωσίας. Και η αποθέωση βέβαια για την εθνική ομάδα της Ρωσίας και το μεγάλο της επίτευγμα, η κατάκτηση της δεύτερης θέσης και του αργυρού μεταλλίου. Ο Μπέλοφ που είχε κερδίσει και το 1974 στο Πορτο Ρίκο, το χρυσό μετάλλιο σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, αγωνιζόμενος βέβαια τότε σαν αθλητής και όχι σαν προπονητής. Και η σειρά λοιπόν των Αμερικανών που παίρνουν τα χρυσά μετάλλια, του Πράις, του Κόλεμαν, του Κεμπ, του Σμιθ, της ομάδας Όνειρο 2 των Ηνωμένων Πολιτειών, του Ρέτζι Μίλερ εδώ. Που η διαφορά δυναμικότητάς της βέβαια από όλους τους αντιπάλους ήταν τεράστια. Αναλαμβάνουμε μπορεί να μην είχαν τη λάμψη και τα πολύ μεγάλα ονόματα της Dream Team 1, όμως και αυτή η ομάδα ήταν εκτός συναγωνισμού. Ο Μάερλι, οι Αμερικανοί που παίξαν όλοι βέβαια στο μεγάλο τελικό. Ο Κόλεμαν σημείωσε 13 πόντους, 14 ο Κεμπ, ο Ντούμαρς 13, 11 ο Μίλερ, ο Κέβιν Τζόνσον 2, ο Πράις 12, 18 ο Νίλ, ο Μάερλι 8, 20 ο Ντόμινικ Βίλκινς, ο Λάρι Τζόνσον 8 επίσης, 3 ο Στιβ Σμιθ και 15 ο Αλόνσο Μόρνινγκ. Εδώ ο Σακίλ Ονίλ, το θηρίο, η ατραξιόν των αγώνων, δίπλα-δίπλα με τον Αλόνσο Μόρνινγκ. Η αποθέωση τη στιγμή που ο Σακίλ κρεμάει το χρυσό μετάλλιο στο στήθος του από τους θεατές. Τα αγαπάμε Σακίλ από τους Αμερικανούς στις εξέδρες, και το χρυσό μετάλλιο βέβαια τόσο για τον Αϊζάια Τόμας όσο και για τον Ντον Μένσον. To the world champion. Accepting the trophy is co-captain of the USA team, Joe Dumars. Βλέπετε το ειδικό βραβείο που απονεμήθηκε στο Joe Dumars, το κύπελο James Naismith, τη μνήμη βέβαια του ανθρώπου που ανακάλυψε το μπάσκετ. Και θα ακολουθήσει βέβαια ο εθνικός ύμνος των παγκοσμίων πρωταθλητών των Ηνωμένων Πολιτειών.
Η αποθέωση για τους παγκόσμιους πρωταθλητές, το τέλος, η αυλαία στο 12ο παγκόσμιο πρωτάθλημα εδώ στο Τορόντο, που η ΕΡΤ ήταν κοντά σας με τις τηλεοπτικές μεταδόσεις και από τα 3 της κανάλια από τις 4 Αυγούστου μέχρι και σήμερα με τη μετάδοση του μεγάλου τελικού. Mr. Director, Mr. Commissioner, Mr.